Την αγαπάμε για τα λαμπερά εκφραστικά της μάτια και για τις λέξεις των παραμυθιών της. Ηθοποιός, μεταφράστρια, συγγραφέας υπέροχων θεατρικών έργων για παιδιά. Κυρίες και κύριοι, η πεντάμορφη της σκηνής και της οθόνης, κυρία Ξένια Καλογεροπούλου, θα απονείμει το βραβείο πρώτου ανδρικού ρόλου. Χαίρετε, καλησπέρα. Γεια σας. Ήθελα να πω απλώς ότι χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μέρος αυτής της γιορτής και ότι μπορεί αυτή την εποχή να είμαι πολύ απαισιόδοξη για αρκετά πράγματα, αλλά είμαι αισιόδοξη για τον κινηματογράφο μας. Οι υποψηφιότητες λοιπόν για το βραβείο πρώτου ανδρικού ρόλου είναι Αντώνης Καφετζόπουλος για την ταινία Ακαδημία Πλάτωνος, Χρήστος Στέριογλου για την ταινία Κοινόδοντας, Γιάννης Σκοτιασμένος για την ταινία Στρέλα, ο Αντώνης Καφετζόπουλος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ τους συναδέλφους μου για αυτό το βραβείο, που είναι το πρώτο αυτού του είδους που δίνεται, με καθολική ψηφοφορία. Φαντάζομαι ότι εκεί ψηλά έχουν απορία όλοι με τι μοιάζει αυτό το βραβείο, γιατί μοιάζει με το λογότυπο, έτσι, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Επειδή είμαι της σχολής γραμματικά, και Γιώργο, κάνε ένα διάλειμμα, άμα δω μικρόφωνα, καταλαβαίνεις. Ήθελα να ευχαριστήσω πραγματικά και να εξάρω το ρόλο που παίξανε στην πραγματοποίηση αυτής της ταινίας και κατά συνέπεια στην πραγματοποίηση αυτού που κατάφερα να συνθέσω εγώ σαν ρόλο, τον Αλέξη Καρδαρά που συνεργάστηκε με τον Φίλιππο Τσίτο στο σενάριο, τον Κωνσταντίνο τον Μοριάτη, τον παραγωγό της ταινίας μας, οι οποίοι είναι εκτός των άλλων φίλοι και συνεργάτες πολλά χρόνια, και να τονίσω ότι κάθε μόριο αυτού του βραβείου ανήκει και στο Φίλιππο Τσίτο, το σκηνοθέτη της Ακαδημίας Πλάτωνος. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να του αφιερώσω αυτό το βραβείο. Καταρχήν στη γυναίκα μου, γιατί όταν πήρα έναν άλογο στο Λοκάρνο χάρηκε πιο πολύ από ό,τι χάρηκα κι εγώ. Είναι το πρώτο βραβείο που παίρνω επί ελληνικού εδάφους σε όλη μου αυτή τη ζωή. Και δευτερευόντως, αυτό το βραβείο πραγματικά αισθάνομαι ότι πρέπει να το αφιερώσω και να υπογραμμίσω, αφιερώνοντάς το, ότι είναι ένα βραβείο των κινηματογραφιστών στην Ομίχλη. Δεν μπορώ να μοιραστώ μαζί σας αυτό που ζούμε εδώ και ένα χρόνο με πολλούς από εσάς. Μπορώ φυσικά, γιατί είστε εδώ ανάμεσα, εννοώ με τους υπόλοιπους που δεν είναι μέλη της Ομίχλης, την ενότητα, την ψυχική, την ιδεολογική, με την βαθιά έννοια, όχι την συνθηματολογική, και την ενότητα, την αισθηματική που καταφέραμε να φτιάξουμε αυτό τον ένα χρόνο. Νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Η Ακαδημία είναι το πρώτο παιδί της Ομίχλης. Εύχομαι να είναι και ένα παιδί που θα ζήσει για πάρα πολλά χρόνια. Και ειλικρινά περίμενα σήμερα εδώ ανάμεσά σας να είναι ο Υπουργός Πολιτισμού. Ρώτησα, μου είπαν ότι είναι στο Αμπού Ντάμπι. Ελπίζω η φωνή μου να φτάσει μέχρι το Αμπού Ντάμπι, χωρίς να αισθάνομαι ότι έχει κάποιο συμβολισμό η συγκεκριμένη γεωγραφική θέση. Να πω ότι αυτό που περίμενα είναι να είναι εδώ για να τιμήσει αυτή την ομάδα των πολιτών, ένα κίνημα πολιτών, που εδώ και ένα χρόνο, πολύ πριν ακούσουμε για ηθικές, πολιτισμικές
και σε τελευταία ανάλυση οικονομικές κρίσεις, επέμενε, στήλωσε τα πόδια, χωρίς κομματικές παντιέρες, με μία φωνή και ζήτησε 3 απλά πράγματα. Το σταμάτημα της σπατάλης, γιατί 85 εκατομμύρια από τα χρήματά μας των φορολογούμενων ξοδεύτηκαν την τελευταία 50ετία για τον κινηματογράφο, εντός εισαγωγικών. Από αυτά μόνο τα 15 έφτασαν στην παραγωγή. Τα υπόλοιπα ξοδεύτηκαν σε συνδικαλιστικές ηγεσίες, με πάρα πολλά εισαγωγικά, το συνδικαλιστικές, παρακαλώ βάλτε το, σε καρεκλοκένταυρους γραφειοκράτες που υπάρχουν και μέσα στο Υπουργείο του σημερινού Υπουργού και σε γιορτές, παράτες και άλλα ανούσια πράγματα, τα οποία καθόλου δεν συμβάλλουν στην παραγωγή πολιτισμού, καθόλου δεν συνάδουν με αυτό που λέει το άρθρο 16 του ταπεινού μας συντάγματος, ότι η πολιτεία οφείλει να ενισχύει την τέχνη. Δεν ζητάμε λεφτά, κύριε Υπουργέ, στο Αμπου Ντάμπι. Αυτό που ζητάμε, οι κινηματογραφιστές στην Ομίχλη, και αισθάνομαι ότι τους εκφράζω όλους λέγοντάς το, είναι 3 απλά πράγματα. Κίνητρα στους ανθρώπους που έχουν χρήματα να τα επενδύσουν στον κινηματογράφο. Να φύγουμε από την παγίδα των καθετοποιήσεων, όπου κάποιες αίθουσες, κάποιοι διανομείς, κάποιες ομάδες ανθρώπων επιβάλλουν το ρυθμό τους στο ελληνικό σινεμά, το οποίο όπου καταφέρει να φτερουγήσει στο εξωτερικό τα πάει περίφημα. Και τρίτον, να βάλουμε τα θεμέλια μαζί, εδώ είμαστε για αυτό το λόγο, να έχουμε επιτέλους κινηματογραφική και θεατρική παιδεία υψηλού επίπεδου σε αυτόν τον τόπο. Αυτό το νόμο ζητάμε. Είμαι σίγουρος ότι δεν θα βρεθεί στο Αμπου Ντάμπι και περιμένουμε με ανοιχτά τα αυτιά να σας κάνουμε ήρωα, κύριε Υπουργέ, γιατί θα σας τιμούνται πολλές γενιές αν ακούσετε την Ομίχλη και κάνετε αυτά τα λίγα απλά και σωστά πράγματα.